Η παχυσαρκία έχει συνδεθεί με αυξημένη καρδιακή νοσηρότητα και θνησιμότητα. Η σχέση μεταξύ παχυσαρκίας και καρδιομεταβολικών παθήσεων είναι σύνθετη και επηρεάζεται από γενετικούς, περιβαλλοντικούς και συμπεριφορικούς παράγοντες. Ως μεταβολικά υγιείς χαρακτηρίζονται όσοι παρά το αυξημένο σωματικό βάρος δεν εμφανίζουν συνοδά νοσήματα όπως υπέρταση, υψηλή χολυστερίνη ή σακχαρώδη διαβήτη. Αντίθετα, οι μεταβολικά μη υγιείς παχύσαρκοι έχουν ως και τετραπλάσιο κίνδυνο εμφάνισης καρδιακών παθήσεων. Τι γίνεται όμως με τους μεταβολικά υγιείς παχύσαρκους? Είναι ασφαλής? Η απάντηση είναι όχι. Δύο βασικοί μηχανισμοί με τους οποίους η παχυσαρκία επηρεάζει την καρδιά. Ο πρώτος αφορά τις αλλαγές στην καρδιακή δομή και λειτουργία που επιβαρύνουν την καρδιά τόσο στους μεταβολικά υγιείς όσο και στους μη υγιείς παχύσαρκους. Ο δεύτερος μηχανισμός σχετίζεται με το μεγάλο όγκο λιπόδου ιστού και κλινικές συνέπειες του οποίου είναι η υπέρταση, η στεφανιαία νόσος, η καρδιακή ανεπάρκεια και τα εγκεφαλικά επεισόδια. Όσον αφορά στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας μέσω διαιτητικών παρεμβάσεων, άσκησης και φαρμακευτικής αγωγής, π.χ. αγωνιστές GLP-1 όπως η σεμαγλουτίδη και σε ορισμένες περιπτώσεις χειρουργικής επέμβασης, έχει αποδειχτεί ότι μειώνει τον καρδιακό κίνδυνο και βελτιώνει την καρδιακή λειτουργία.